Ένας κορμός. Μια ιστορία που μεταφέρεται μέσα από τις βαθιές του ρίζες. Καλούνται οι ρίζες να μεγαλώσουν για να στερκώσει το δέντρο. Απλώνει και μεγαλώνει. Γίνεται ζωή μέσα στο χώμα και ο καρπός μεταφέρει αυτή τη ζωή. Πολλαπλασιάζεται και μαθαίνει. Γνώριμο και ντόπιο χώμα. Η ιστορία μας. Εσύ. Τα χρώματα. Τα αρώματα. Οι εικόνες. Η υφή. Η ήχη. Ο ρυθμός της ζωής. Εμείς. Σπόρος έτοιμος να μεγαλώσει. Έδαφος εύπορο που αναζητά νέα βλάτσα για να τσιλήσει το νερό. Μια γη που έχει καλλιεργηθεί από γενιά σε γενιά. Μια μαγική ενορχήστρωση τα γέλια. Ένας χορός χωρίς τέλος και αρχή. Οι χαρές, οι λύπες και ο υδρότας των ανθρώπων. Η γη που φέρνει σώματα κοντά να βιώσουν, να μεγαλώσουν, να μοιραστούν. Ξυπνώντας την αθωότητα, την περιέργεια, την ανάγκη προς ζωή. Γεια, γη που γεννάς. Θρέβεις. Γεμίζεις με ζωτικότητα τον καρπό σου.